Καλησπέρα και από μένα. Θα πω έτσι λίγα λόγια για την Άννα. Όταν πρωτογνώρισα την Άννα, κατάλαβα με την πρώτη συνάντηση που είχαμε ότι πρόκειται για έναν εξαιρετικό άνθρωπο. Στην πορεία είχαμε και άλλες συναντήσεις. Πολλές φορές με προέτρεπε για να κάνουμε πράγματα εδώ στο χωριό. Άρχισα να την γνωρίζω καλύτερα, μέχρι που συνεργαστήκαμε πέρσι για τα 100 χρόνια των πρώτων κατοίκων που ήρθαμε εδώ στην Καρδία και τιμήσαμε τους προγόνους μας. Τότε κατάλαβα ότι η Άννα δεν είναι ένας απλός άνθρωπος, είναι ένα διαμάντι. Πραγματικά, όπου και αν την βάλουμε την Άννα, γίνεται ηγέτης, με όλη τη σημασία της λέξης. Έχει τέτοια μεθοδικότητα, έχει τέτοια διορατικότητα σε αυτό που κάνει, έχει τέτοια πίστη που αποκλείται να το πετύχει. Και αυτό βέβαια το απέδειξε με τις εκδηλώσεις που κάνει η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, στην οποία βέβαια προεδρεύει στο πολιτιστικό τμήμα. Αξίζει η Άννα, όχι μόνο επειδή είναι συγχωριανή μας, αλλά αξίζει να την ψηφίσουμε όλοι με δυο χέρια, γιατί είμαι σίγουρος στον τομέα που θα την αναθέσουν θα παίξει πάλι πρωταρχικό ρόλο, θα είναι ένας ηγέτης που με αυτές τις διαδικασίες θα φέρει εις πέρας ό,τι και αν την αναθέσουν. Αυτά είχα να σας πω. Πρέπει την Άννα να την βοηθήσουμε, να το πούμε και σε φίλους, σε συγγενείς, όσους δεν είναι εδώ, γιατί πραγματικά το αξίζει. Άννα, σας ευχαριστούμε, Άννα.